Γιατί χορεύει ρε παιδιά? Ωραία. Αυτό το πολυπόθητο τηλέφωνο. Το Νίκο, τι θα του πεις? Το Νίκο τον πέρασα στο 1,5. Στο 1,5, στο 42,5 τι θα γίνει? Αλλά πέρασα, εντάξει. Εγώ το στόχο του... Ανηφόριας. Λουκά, για πες μας, πού πάμε? Πού πάμε? Δεν πάμε για το βουνό. Καπνοχώρη. «45 λεπτά τα 4,5 χιλιόμετρα». Φτάσαμε στο Καπνοχώρι στα 7 χιλιόμετρα και κάτι, 1 ώρα και 5 λεπτά. Πολύ ησυχία στο χωριό. Καστανιά. Καστανιά, ναι. Πω, τι καλά έχουμε εδώ. Ποιο χιλιόμετρο είμαστε εδώ? Πάμε. Εδώ πέρα στο 7ο. Ωραία. Γεια χαρά, γεια χαρά. Ναι. Ναι. Ανεβαίνουμε. Είμαστε στα 1150. Αλλά αυτές οι κορυφές πόσες τις έχουν, θα πάμε? 2.300 ως τον πύργο. Ναι. Μπράβο. Ποιος που στους πολυοδρόμους την εργασμιά εδώ πάνω. Μες στο δάσος ποιος. Ωραία. Δεν είναι το άλλο. Φοβερό το τοπίο. Τι είναι αυτά τσακάλια ρε?
τόση την ώρα ανηφόρα. Είμαστε στα 1425 μέτρα και έχουμε 1 ώρα και 45. Είμαστε στο 10ο 10 μισό είμαστε. Γεια σας, γεια σας. Ποιος σταθμός είναι εδώ? Ποιος σταθμός είναι εδώ, ποιος σταθμός? Τι είναι αυτά, μην μου πείτε ότι τα έχουν φτιάξει οι γυναίκες. Ωραία, για στα χέρια σας λίγο κύριε. Τι ανηφόρα είναι αυτή ρε παιδιά. Ακόμα ανεβαίνουμε. 30% τώρα. Είμαστε στα 1550 μέτρα. Μαλάκωσε λιγάκι ανηφόρα, αλλά εξακολουθεί να είναι έντονη. Κοντεύουμε στην πρώτη κορυφή. Από πού είσαι? Οι ρίζες μου είναι απάνω εκεί. Καρπενήσι? Ναι, πριν. Τα Δαρδούσια. Ότι βριστώ εκεί, πάνω. Τη Βριστός, Καρπενήσι απέναντι όλα. ...1670 μέτρα στο 13ο χιλιόμετρο και έχουμε κάνει ήδη 2 ώρες και 5 λεπτά. 1700 μέτρα και κάτω φαίνεται το νέο χώρι στο οποίο πρέπει να πάμε. Απέναντι απάνω στην άλλη κορυφή. Αυτός είναι ο Γολγοθάς, ο πρώτος. Είμαστε στα 1750 και ανεβαίνουμε. Έρχεται λαός πίσω. Ακόμα χόντας. Αυτός όμως εμείς. Πού θα πάει, θα τελειώσει. Επιτέλους φτάσαμε στην κορυφή. Πού πάμε τώρα? Εδώ κάτω τα κόκκινα. Κατέβουμε και κάτω. Πρέπει να πάμε κάτω στο χωριό. Η προσοχή εδώ, γιατί η γλιστρά είναι σταθερό το έδαφος. Κάψουμε τα πόδια εδώ στη φορά.
έχουμε να πάμε εγώ εκεί κάτω. Υπομονή. Όχι, από εκεί παιδιά. Ψάχνουμε και τα μονοπάτια δηλαδή. Τα σημάδια. Να δροσιστούμε λιγάκι γιατί είμαστε ήδη 2,5 ώρες στο δρόμο, στο βουνό. Και έχουμε δρόμο, πρέπει να κατέβουμε κάτω, άντε βοηθεία μας τώρα. Πέσουμε και μέσα στα νερά. Πρόσεχε! Πώς τρέχει. Σαν να έχει υπόγεια νερά είναι εδώ. Μέσα από το βουνό ακούγεται. Καταπληκτικό. Κατεβαίνουμε προς τον Νεοχώρη. Έχουμε φτάσει στα 1500 μέτρα. Είμαστε στις 2,5 ώρες, 2:45 και προχωράμε. Τα τερέν εναλλάσσονται με αμαλακό και εδώ είναι λιγάκι σκληρό. Για να δούμε. Μια πέτρα. Εδώ είναι Σάρα.